Πούτσο μπανάνα. Motherfucker. Αγιά τα άρμη. Πάει αρχηγός. Λαφάσκα. Πούτσο μπανάνα. Παπαπα. Δείτε πως ολάει αρχηγός σας. Γάμω τα πεθαμένα. Τώρα πόσου. Τώρα πακ. Τώρα πόου. Τώρα πόσου. Τώρα πόου. Τώρα πακ. Τώρα πόσου. Τώρα πόου. Πακ. Πόσου. Τώρα μπες. Yes. Πόσου. Τώρα μπες. Τώρα βγες. Τώρα γάμω. Πόσους πούτσους έχεις φάει. Ο πούστης γαμόμενος. Γάμω τη μάνα του. Τη μάνα του. Τη μάνα του ρε φίλε. Είναι άρρωστοι. Θα πεθάνουνε. Καρκίνο ρε φίλε, στορκίζομαι. Να πεθάνει ό,τι αγαπάνε να το βρουν νεκρό. Καρκίνο στη μάνα σου. Πούστιδες γάμω το σόι σας. Στορκίζομαι. Γάμω το Θεό τον πούστη που να πεθάνει ο Θεός άμα υπάρχει. Που να μην ξυπνήσει ποτέ. Πώς γίνεται να πεθάνε, δεν είχε ούτε ο Γκράκαλε. Πώς γίνεται ρε φίλε, πώς. Θα πέσω. Γάμω μάγος, πώς γίνεται αυτό ρε φίλε να πεθάνει ο άλλος. Θέλει να το έξω. Δεν ξέρεις τι να κάνει. Του γαμίσαμε τη μάνα. Πούτσο, μπανάνα. Του γαμίσαμε τη μάνα. Πούτσο, μπανάνα, μπανάνα, μπανάνα. Πούτσο, μπανάνα. Του γαμίσαμε τη μάνα. Πούτσο, μπανάνα. Τώρα πόσου, τώρα πακ. Τώρα πόου, τώρα πόσου. Τώρα πόου, τώρα πακ. Τώρα πόσου. Τώρα πόου, πακ. Πόσου. Τώρα μπες. Yes. Πόσου. Τώρα μπες. Τώρα βγες. Τώρα γάμα. Πούτσο, μπανάνα. Λαφάσκα. Τι να το κάνεις φίλε, να γαμάς στα 20 και στα 15 και στα 30 και να πας στα 50 για να μην μπορεί να γαμίσεις στα 40. Στα 50 που θα έχεις τα λεφτά και να γαμάς τις 20άρες. Λαφάσκα, λαφάσκα. Αγιά τα άρμη. Πάπε, έλα εδώ. Ξύλο. Σαν άντρες, ξύλο. Μπαμ. Παπαπα. Γαμώ την Παναγία. Του γάμισα την νεκρή μάνα. Εγγατούρης. Δεν είμαι για εξωπαθενιά. Εγώ είμαι για πιο μετά. Αυτή είναι εκεί έτσι ένα μικροψούζινο σαν εσένα. Φλωράκο. Να τη γαμίσει έτσι χαλαρά, σιγά, παλά. Και μετά όταν είναι έτοιμη την παίρνω εγώ. Τι είναι αυτά. Θα του είχα γαμίσει την Παναγία της στα δόντια κλωτσιά. Όπως έκανε αυτή τη μαλαγιά που έκανε κλωτσιά στα δόντια. Δείξε μας και τον κόλλο. Γαμώ το Θεό! Το μπανάνα. Motherfucker. Λαφάσκα. Αγιά τα άρμη. Το μπανάνα. Πάει αρχηγός. Λαφάσκα. Πας όλα ρε φίλε. Παπαπα. Παπαπα. Αγιά τα άρμη. Του γαμίσαμε τη μάνα. Αγιά τα άρμη. Καρκίνο στη μάνα. Τόλις Σαμ 32. Γάμω τις μάνες εδώ. Σαν την πουτάνα τη μάνα σου κάθεσαι εδώ. Τις μάνες τις πουτάνες που έχετε. Γάμω τη μάνα σας. Cancel to your mother. Πουτάνας παιδιά. Cancel to your mother. Όταν βγάζεις την πότα κουντάω πρώτο item. Σου γάμανε τη μάνα. Γάμω τη μάνα του. Το έπαιξε πολύ καλά. Με γάμισε. Η πότα δεν με έφαγε εδώ. Εδώ με έφαγε ο καρκίνος του League of Legends. Παπ, μου ήρθε ο μπουνιά. Προσωποποιημένος καρκίνος. Θα το είχα σπάσει. Παπ. Δείτε εδώ ένα πάσαδο. Πάσαδο. Γιάννης δε. Δείτε ένα γαμόμαν. Τι γράφει. Γάμω τα νεκρά σου. Καρκίνος στο σόι σου όλο. Θέλεις ρε μαλάκα. Μια ώρα ρε μαλάκα να στορκίζομαι. Το Θεό. Σαν τις πουτάνες οι μάνες τους για να γαμηθούν σαν μπουρδέλα πήγαν. Μη μου λες παπαριές. Τι έλουσα ρε βλάκα. Γάμω την Παναγία σου. Τι έλουσα. Γιαριόλα. Πάνω. Άκουσε με τώρα. Στον μπούτσο μου και να πεθάνει το σόι σου όλο. Πούστιδες γάμω το σόι. Παίζω ξύλο. Λαφάσκα. Που το μπανάνα στορκίζομαι. Δεν τα ξέρω τα βασικά και κράζουνε. Τόλις Σαμ 32. Μη μου λες παπαριές. Τώρα χώσου. Τώρα πακ. Τώρα πόου. Τώρα χώσου. Τώρα πόου. Τώρα πακ. Τώρα χώσου. Τώρα πόου. Πακ. Χώσου. Τώρα μπες. Χώσου. Τώρα μπες. Τώρα βγες. Τώρα γάμα. Γαμίσαμε τη μάνα. Πούτσο, μπανάνα. Είναι πολύ άρρωστα τα παιδιά. Μακάρι να πεθάνουνε. Όλοι να πεθάνουνε. Όλοι να πεθάνουνε. Είναι άρρωστοι. Θα πεθάνουνε. Να πεθάνουν ό,τι αγαπάνε να το βρουν νεκρό. Τι αρνητική ενέργεια γάμω την Παναγία μου Όλοι να πεθάνουνε. Γάμω τις μάνες. Δεν με ακούνε ρε φίλε, τους λέω μπάρ. Γάμω τη μάνα. Δεν τα ξέρουν τα βασικά και κράζονται. Τη μάνα του ρε φίλε. Γαμάνε. Πόσους πούτσους έχεις φάει. Ποιο πούστης γαμόμανος άντρας. Θα το είχα σπάσει γάμω τη μάνα σας. Έκανα το καλύτερο play που σου γάμισα τη μάνα. Το play είναι αυτό που εσύ δεν θα το σκεφτείς ποτέ στη γαμμένη της ως τη γαμιόλη. Δεν μπορεί να γαμίσα. Τελείως. Στον μπούτσο όμως έχουν. Σαν γάμω τη μάνα. Θέλει να το έξω που πάει με αυτό το παίκτη γάμω τα πεθαμένα.